Και γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα πάμε την Janet 30 rank. Όπως βλέπετε παίζουμε hot zone. Παίζουμε με δύο παιδιά εδώ πέρα. Ο ένας παίζει Eve. Η Eve ο ρόλος της είναι να παίξει στον κάτω κύκλο άμυνα και να προσπαθήσει να κρατήσει την άμυνα και να πάρει ταυτόχρονα τον κύκλο. Ο Stu προσπαθεί να παίξει mid και να βοηθήσει παντού στην ουσία. Και εγώ προσπαθώ να πάρω τον πάνω κύκλο και να τον κρατήσω όσο πιο πολύ μπορώ. Πιστεύω είναι αρκετά καλό κόμπο εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο. Υπάρχουν και άλλα πολύ καλά βέβαια, αλλά δεν δυσκολευτήκαμε πολύ να το πάμε. Και οι δύο συμπαίκτες μου είναι πολύ καλοί βέβαια. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τον Wave πιο πολύ μπορεί να τον γνωρίζετε κιόλας. Βλέπετε εδώ πέρα προσπαθούμε σιγά σιγά να πάρουμε όλους τους κύκλους. Κάνω super εδώ πέρα. Πάω πιο μπροστά. Δεν παίζω αυτή τη στιγμή, απλά σχολιάζω το βίντεο, να ξέρετε, γιατί ήμουν live stream όταν το πήγα και δεν μπορούσα να το κάνω βίντεο, όπως και κάποια άλλα που έχω κάνει. Και βλέπετε εδώ πέρα, είμαστε 91%, έχουν 56. Κάνω εγώ super εδώ πέρα, τρέχω γρήγορα πάνω και προσπαθώ να πάρω σιγά σιγά το ποσοστό. Εδώ πέρα ο άλλος έχει super βέβαια, λίγο δύσκολο, αλλά βλέπετε ότι τους κατάφερα τελικά. 93, 94 και βλέπετε το παίρνουμε το game το πρώτο. Κάπως έτσι. Και θα δούμε κάποια games στην ουσία τα οποία παίξαμε και το πήγαμε. Εδώ πέρα είναι το δεύτερο το game. Επίσης να σας πω ταυτόχρονα ότι ξεκινάω πάλι το YouTube, ενώ να ανεβάζω αρκετά βιντεάκια. Θα προσπαθήσω να ανεβάσω κάθε μέρα ένα βιντεάκι, εκτός και αν έχω πολλές δουλειές να κάνω. Αλλά θα το παλέψω να ανεβάσω κάθε μέρα ένα βιντεάκι. Πιστεύω αξίζει τον κόπο. Έχω μείνει αρκετά πίσω με το YouTube γιατί κάνω πολλά live stream στο Trovo. Το Trovo το βλέπετε από κάτω, το Nomercy Games που λέει εκεί πέρα με τα άσπρα κράματα. Κάνω κάθε μέρα live εκεί πέρα και γι' αυτό μένω λίγο πίσω με το YouTube. Αλλά θα προσπαθήσω σιγά σιγά να δώσω πιο πολύ βάση και στο YouTube. Και θα το παλέψω για τους 50.000 subscribers. Επίσης το Instagram μου για όσους θέλετε να δείτε είναι αυτό εδώ πέρα. Όπως βλέπετε στην οθόνη, NoMercyGR. Θα το γράψετε και θα το βρείτε. Έχουμε και TikTok, NoMercyBS. Μπορείτε να κάνετε ένα follow και εκεί. Έχουμε πάει 10.000 followers. Και θα ξεκινήσω βασικά και τα live stream στο YouTube σιγά σιγά. Λογικά από τις επόμενες ημέρες θα ξεκινήσω. Μπορεί και πολύ πιο γρήγορα. Αλλά σίγουρα αυτές τις μέρες θα ξεκινήσω τα live streams και στο YouTube. Ένα πεντάωρο ξέρω εγώ live stream στο YouTube. Όσες μέρες μπορέσω. Βέβαια τα live streams δεν θα τα κρατάω σαν live stream στο YouTube. Θα τα σβήνω μετά γιατί θα γεμίσει το κανάλι με live streams και δεν υπάρχει λόγος. Θα κρατάω μόνο τα πολύ σημαντικά. Και ναι. Εδώ πέρα βλέπουμε το επόμενο play. Βλέπετε Eve πάει μπαμ μπαμ εκεί πέρα, παίρνει τον κύκλο. Έχουμε πάρει τον έλεγχο εδώ πέρα. Ο Crow παίζει λάθος γιατί δεν θα έπρεπε να παίξει εκεί, θα έπρεπε να είναι mid. Ο Crow είναι αρκετά καλός για mid. Αλλά λογικά προσπαθούσε να το κρατήσει μέχρι να έρθει η Penny, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι πάνε να κάνουνε. Αλλά γενικά είναι το λάθος της Penny εδώ πέρα γιατί θα έπρεπε να παίξει άμυνα. Η Penny δεν πολύ μου αρέσει βέβαια. Ο Mortis κατάλαβε ότι δεν πρόκειται να τον νικήσουν το game και είναι αφικαίοι, λογικό. Επίσης θα έρθουν κάποια πάρα πολύ ωραία βιντεάκια. Λογικά τις επόμενες ημέρες θα ξεκινήσουν να ανεβαίνουν. Γι' αυτό πατήστε όλοι το καμπανάκι να μην χάσετε κανένα βιντεάκι. Ελπίζω αν ανεβάσω κάθε μέρα ένα βιντεάκι να υπάρχει σε υποστήριξη, να βλέπω likes, σχόλια και views, για να παίρνω δύναμη από αυτά εδώ πέρα και να κάνω περισσότερα πραγματάκια. Θα προσπαθήσω σιγά σιγά να φέρω όλες τις ιδέες που έχω για τον Brawl Stars, που δεν τις είχα κάνει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Βέβαια με κρατάνε κάποια πράγματα προς τα πίσω, όπως δεν έχω κάποια πολύ καλή κάμερα εκτός από αυτή εδώ που είναι web κάμερα στην ουσία, είναι για τον υπολογιστή εδώ πέρα, είναι δίπλα ξέρω εγώ. Δεν μπορώ να την κάνω ό,τι θέλω αυτήν εδώ πέρα. Θα χρειαζόμουν μια δεύτερη καλή κάμερα, την οποία δεν την έχω, για να μπορώ να κάνω κάποια challenge που θέλω. Ίσως καταφέρω να την πάρω στους επόμενους μήνες γιατί είναι και λίγο ακριβή. Γιατί αν πάρω κάμερα θέλω να είναι καλή για να την έχω για χρόνια ξέρω εγώ. Και να μην χρειάζεται να παίρνω συνέχεια άλλη. Τώρα θα δείξει παιδιά. Παλεύουμε εδώ πέρα για ό,τι καλύτερο μπορούμε. Εδώ πέρα βλέπετε χάνουμε 59%, 60%, 45%.
Έχουμε διαφορά από όσους το βλέπετε. Αυτό όμως δεν πρέπει να τα παρατήσετε, γιατί όπως δείτε, όπως βλέπετε και θα δείτε, θα το πάρουμε το game. Γι' αυτό δεν πρέπει να τα παρατάτε. Είναι και το τελευταίο game αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι το τελευταίο game. Είμαι ένα HP και δείτε εδώ πέρα τι γίνεται. Με ένα HP. Και κάπου εδώ χάνω. Και πολύ έκατσα, ξέρω εγώ. Η Eve εκεί πέρα προσπαθεί στην άμυνα. Βοηθάω εγώ με τη σούπερ μου. Προσπαθώ τώρα να πάω προς τα πάνω. Ο Daryl είναι low. Ευκαιρία. Χτυπάμε εδώ πέρα. Σκάμε full damage εδώ πέρα. Πάρα πολύ damage. Θα έρθει τώρα και ο Griff. Οκ, okay, εδώ πέρα ο Daryl έρχεται. Βλέπετε, τους έχουμε περάσει στο ποσοστό. Δεν μπόρεσαν να κρατήσουν την άμυνα. Και βλέπετε πόσο κοντά είμαστε για το 30 rank. Last game. Θα μπει τώρα ο Stu μέσα λογικά. Μπαίνει, παίρνει ακόμη λίγο. Και είμαστε 95. Τώρα λογικά κάπου εδώ θα μπω εγώ ή θα βγάλω super κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Αλλά όχι, απλά μπαίνω εδώ πέρα γιατί πεθάνουν όλοι. Και είναι GG. Κάπως έτσι πήγαμε και το 30 rank Janet, παιδιά, στο hot zone. Άργησα λίγο να την πάω. Δεν είχα προσπαθήσει κιόλας, αλλά αργήσαμε λίγο γιατί είχα πολλά να κάνω. Τι πήγα όμως 30. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Αν σας άρεσε όλοι ένα like, ένα subscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.